Γεια σας gamers! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα helping video από τον Thomas Edis. Λοιπόν, όπως βλέπετε θα φτιάξω αυτό το πάναπλο μυστικό πέρασμα. Αν κάνουμε το μοχλό, τον ανοίγουμε, ανοίγει το μυστικό πέρασμα, κατεβαίνουμε και έχουμε εδώ ένα chest. Και το κλείνουμε. Είναι πάρα πολύ απλό. Να βρω λίγο χώρο και θα σας δείξω πώς γίνεται. Λοιπόν, θα σπάσω μισό λεπτό να σπάσω εδώ λίγα blocks. Και ναι, ωραία. Λοιπόν, αρχίζετε, το κάνετε όσο μεγάλο θέλετε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Εγώ το κάνω 5 blocks. Βάζετε sticky pistons. Οπα. Εγώ το κάνω 5 blocks βασικά. Και αν προτίμησε μισό λεπτό να κάνω λίγο day γιατί πέφτει νύχτα. Και ναι, εδώ βάζετε ό,τι μπλοκ θέλετε. Εδώ βάζετε αναμεταδότη σε ελληνικά. Βάζετε redstone. Βάζετε εδώ ένα redstone. Φτιάχνετε ένα τοίχο. Τοίχο, εντάξει. Τοίχο εντός εισαγωγικών βασικά. Πιο πολύ ως... Καλά, τοίχο. Π.χ. τοίχο. Εντός εισαγωγικών. Τοίχο. Βάζετε ένα leather. Ελέγχετε αν λειτουργούν. Που λειτουργούν. Και... είμαστε σε πολύ καλό σημείο. Μετά από εδώ κλείνεται. Όμως να υπάρχει κενό. Λίγα blocks. Κενό. Ναι, κάνετε μεγάλη την περίφραξη βασικά. 2 blocks και πάνω για να μην περνάνε άμα το έχετε με ζώα, διάφορα ζώα. Αλλά γενικά να μην γουρουνάκι, την έβαψες. Σόφα. Με και creative. Λες θα σου δείχνα. Γουρουνάκι. Αυτό. Άντε, έπεσες μόνος επιτέλους. Πού ήμουνα? Ναι, εδώ. Ναι. Μετά σκάβουμε το πέρασμά μας, εδώ κάτω. Τι ήθελα και έσπασα sand. Εδώ βάζετε σκάλες άμα θέλετε. Και ναι, αναγκαστικά θα σπάσουμε sand. Το να σπάτε sand είναι το πιο σπαστικό πράγμα στο Minecraft. Δεν πειράζει, θα το κάνω λίγο στιμωγμένο στο μέρος που ήρθα. Να εδώ το chest. Και ναι, μισό λεπτό λίγο να το βρω. Ναι, όπως βλέπετε από έξω μπορεί να κλείσει και να ανοίξει. Εδώ για να μην φαίνονται τα pistons βάλτε ένα τοίχο. Και είναι πάλι τοίχο εντός εισαγωγικών. Ρονάκι θα πεθάνεις, προκαλείς τη μοίρα σου. Να το, πήρα και μια μπριζόλα. Αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, αφού πέθανε το κουρουνάκι, καλά είμαστε. Μετά από εδώ που είσαστε, μετράτε πόσα blocks κάτω από το έδαφος είναι. Το έδαφος είναι εδώ, οπότε είναι ένα, το έδαφος είναι εδώ, οπότε 1, 2, 3. 3, ωραία. Και αρχίζετε και κάνετε μια σκάλα εντός εισαγωγικών. Πολλά εντός εισαγωγικών πράγματα λέω. Και φτάνει μέχρι εδώ. Και εδώ βάζετε το μοχλό σας. Μετά κλείνετε. Και... μισό λεπτό.
Και ναι, είναι έτοιμο. Όπα, να σπάσω λίγο να το φτιάξω και από εδώ για να καλύπτεται καλύτερα. Και είναι έτοιμο. Ανοίγει το μοχλό. Μπαίνετε. Κλείνετε. Αυτό ήταν το βίντεο. Ένα γουρουνάκι. Δεν πειράζει. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας βοήθησε. Παρακαλώ κάντε subscribe. Μέχρι την επόμενη φορά. Τα λέμε guys!